Εμ, παιδιά, σήμερα νομίζω πως ξέρετε ποια ακριβώς μέρα είναι. Ακούστε, παιδιά, έχω κακά νέα. Δεν θα μπορούμε να παίξουμε την ταινία δεν θα μπορούμε να παίξουμε το Admin Abuse του Slime RNG, ούτε του Keyboard, ούτε του Stylopreneur, γιατί παιδιά δυστυχώς θα πάμε την οικογένειά μου να δούμε μια ταινία. Τέλος πάντων, το μοναδικό πράγμα που θα παίξουμε σήμερα είναι το Admin Abuse, το κικελάκι. Παιδιά, είδατε μόλις τώρα, είναι το πρώτο Admin Abuse. Έκανα perfect και δεν είχα να δει καν. 3x. Ή καινούριο island, δεν ξέρω. Οκ. Μήπως τώρα παιδιά έτσι λέω, δεν θέλω να πω κάτι να σας τρομάξω. Μήπως βλέπετε λίγο ότι το τσουνάμι έρχεται λίγο πολύ γρήγορα και ότι θα με φτάσει. Γιατί παιδιά αρχίζω εγώ και φοβάμαι. Αφού έβαλε 1,5 run speed has been added, τώρα δεν χρειάζεται γιατί τρέχουμε 1,5 πιο πολύ από όσο τρέχουμε. Ωραία παιδιά, πήραμε τον Guerrero Digitale. Ωραία παιδιά, πρέπει παιδιά, ό,τι και αν πατήσω είναι perfect. What the hell? Έχει πάθει κάτι το παιχνίδι. Απόλαυσα να βάλω πολλά. Hot. Παιδιά, εγώ ενδιαφέρομαι για το hot. Αλλά τώρα που το λες δεν ενδιαφέρομαι. Ας με πάρει το τσουνάμι. Ας με βγάλει. Παιδιά, εδώ μπορείς να γυμνάσει 5 φορές πιο γρήγορα. Αλλά παιδιά δεν θα κάνουμε να κάνουμε αυτό, γιατί πρέπει, επειδή ο δημιουργός μας έδωσε να πετάμε πολύ μακριά, τα πράγματα μας τώρα παιδιά είναι η ευκαιρία μας. Γιατί μας έχει βάλει να πετάμε πολύ μετά από το 1 λεπτό που κρατάει το σόκερ αυτό το πράγμα. Θα το κάνω. Τι κουρπεκ. Παιδιά, πες αυτό να είναι το καλύτερό μου. Ο Κρούπουκ Πάγκι. Αυτό παιδιά είναι το πιο δυνατό μου Celestial. Το πιο δυνατό μου είναι ένα που βγάζει 124 trillion. Το 124 trillion το καλύτερό μου, αλλά παιδιά αυτό άμα το κάνεις upgrade μέχρι 75 level, το οποίο είναι το τέλος. I'm not gonna lie, παιδιά, είναι πολύ δυνατό. Παιδιά, στο επόμενο ρόλο μάλλον θα φύγει Cosmic. What? Δεν θα σχολιάσω. Δεν θα κάτσω να σχολιάσω. Παιδιά, μήπως μπορώ να κάνω ακόμη ένα? Όχι, δεν πρόλαβα. Έλα ρε, εσύ ήταν και καλή ευκαιρία. Ωραία, θα κάνουμε αυτά εδώ. Μας βοηθάνε. Δηλαδή πάνω σχάρι το 2x power σε κάνει όταν σηκώνεις το βάρος να παίρνεις διπλάσιο να παίρνεις διπλάσια δύναμη. Και άμα πατήσω 3x speed πάνω σχάρι, σηκώνεις το βαρύδιο 3 φορές πιο γρήγορα από όσο το σήκωνες. Οι περισσότεροι το ξέρουν, γιατί παιδιά αυτό το παιχνίδι πια είναι πολύ διάσημο. Και αυτό είναι μια μεγάλη ευκαιρία που μας δίνει. What should we do next? Παιδιά, δεν ξέρω ούτε τι είναι το Heavenly Event, ούτε το Volcano Event. Θα πατήσω στην τύχη το Heavenly Event, γιατί παιδιά οι περισσότεροι το έχουν πατήσει. Γιατί έχει ψηφίσει μόνο ένας? Παιδιά, καλά.
Όντως δεν δουλεύουν. Είχε πει σε μία η ώρα, 9 ώρες πριν, ότι θα βάλει αυτό το πράγμα και δεν δουλεύει, παιδιά. Δυστυχώς. Αλλά παιδιά, γιατί καθόμαστε εδώ και δεν πάμε όμως χάρη εδώ? Παιδιά, καλύτερα που δεν δουλεύει. Γιατί άμα δούλευε δεν θα έκανε και τα. Δεν ξέρω καν τι είναι. Νομίζω πως το Vulgaric 7 είναι μια περίπτωση να πάρει κάτι το... Παιδιά, δεν θα κάτσω να κάνω αυτό. Θα κάνω ένα τέτοιο και να... Άμα δω ότι βοηθάει, τότε θα το συνεχίσω. Πω ρε φίλε. Εκείνο με την μπάλα ήταν πολύ καλό. Σας ελέγξα πάρω όλη την ώρα, το έχω βαρεθεί. Αυτό σημαίνει. Πάμε μια λάγια αυτό, πως εδώ το κάτω δεν είναι καλή. Maybe, τι maybe. Μπρο, δεν πατάω και το κάνει μετά. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Έχουμε για 10 λεπτά να πάρουμε 8 φορές καλύτερα brains. Δηλαδή όταν ανοίγει αυτό, έχεις τύχει να πάρεις καλύτερα πράγματα, αλλά δεν το βλέπω. Μήπως δεν μετρούσε τώρα γιατί πρέπει στο επόμενο ρόλ. Δηλαδή εγώ λέω να μην... Μπρο, δεν μπορώ να πιάσω το perfect. Τέλος πάντων, παρακαλώ κάτι. Κετεύω μπρο τώρα. Αφού έχεις για 10 λεπτά 8-6 και... Παιδιά μου, ό,τι το μολάει αυτό δεν είναι και τόσο καλό, αλλά αυτό αφήσω να πάρει τρύπα. Εντάξει. Τι ξέχασες, Άντων? Εγώ παιδιά δεν παίζω πρώτη φορά να βγεις, άρα δεν ξέρω τι ξεχνάω και τι όχι. We have the lucky block multiplier. Αυτό δεν είναι το multiplier, τότε τι είναι το global luck? Αυτό εκεί. Τι είναι αυτό? Πήρα κάτι 7,8 million, δεν υπάρχει. Παιδιά, άμα το χάσω, είναι 7,8 million. Άμα το χάσω, μπρο, δεν πρέπει να το χάσω. Όχι. Τρέχα κόνο τσαβούχ, τρέχα, είσαι volcanic, είσαι OG, σε λένε κόνο τσαβούχ και βγάζεις 7,8 million. Yes, ναι, αυτό βοήθησε. Τώρα δουλεύει το κεφαλάκι. Let's go, bro. Εγώ λέω να κάνω λίγο αυτό, αλλά... Ναι, γιατί μετά από το να μπει θα πρέπει να έχω λίγη δύναμη τουλάχιστον. Καλά, άμα ψηφίσετε 16 και ο Παλάκα είστε ηλίθιοι, ρε παιδιά. Δεν δουλεύει. Αυτό παιδιά είναι καλό. 4,3 million παιδιά, αυτά στο καλονι... όταν δεν έχει άδειο να μπιούς, αυτά δεν βγαίνουνε. Δεν φυτρώνουν αυτά. Αλλά παιδιά θα τα βάλω στο base μου όταν τελειώσω το άδειο να μπιούς, γιατί παιδιά δεν θέλω να χάνω χρόνο. Εδώ ο δημιουργός μας έχει βάλει τόσο καλά πράγματα, δεν θέλω να τα χάνω. Παιδιά, ο δημιουργός έχει πάρει πολύ, είναι τρελός. Θα κάνω upgrade το σπίτι μου μετά από αυτή τη δίχη. Έλα μπρο.
Yo, λες, έχω 3 lucky blocks. Ανοίγω 3, δεν καταλαβαίνω, ανοίγω 3 πράγματα. Ναι, ακριβώς. Και πώς οδηγάω, έτσι. Απλώς τρέχω. Ναι παιδιά μου, μετά δεν θα μπορώ να δώσω λεφτά. Όταν φύγει αυτό το lag με τα lucky blocks και όλα αυτά θα τα κάνω. Έλα ρε Σπύρο, κάνω βίντεο. Κάνω βίντεο εκεί και lucky block. Τέλος πάντων παιδιά, πάμε να συνεχίσουμε. Πετάμε το lucky block. Σπύρο, θες να παίξεις μαζί μας στο Admin Abuse, στο Kika Lucky Block? Βρω, Rivals δεν παίζω. Σήμερα είναι το Admin Abuse. Θα στο κάνει ο Στέλιος. Ο Στέλιος το είπε. Ούτε εγώ μπορώ. Και εγώ το είπα και εγώ δεν μπορώ. Σίγα μην μπορούσε κι αυτός. Εντάξει. Και μισή θα είμαι έξω. Και μισή θα είμαι έξω. Όπως ακούσατε, η μαμά μου είπε να σηκωθώ σε λιγάκι για να πάμε να δούμε την ταινία που θα δούμε το βράδυ, ότι να παίξουμε τα 2 Admin Abuse. Και εγώ θα πάω. Αλλά θα προλάβω να παίξω οριακά αυτό το Admin Abuse. Άρα παιδιά πρέπει να το απολαύσω. Καλά, παίρνω καλά πράγματα. I'm not gonna lie, παιδιά. Να τα βαρέθηκα, αλλά. Τσουνάμι, πάρε με. Μπρο, δώσε κάτι καλό, άντε. Δώσ' του. Πέτα το. Δώσε το καλό, άντε. Έχω 100.000 λάκ. Ρε μπρο με αυτά τα hotspot. Μήπως δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτά. Άρα θα πάρω αυτά και θα συνεχίσω να παίζω. Όπως βλέπετε παιδιά κάτω, τώρα δεν μπορώ να το σκρολάρω. Λέει ότι σε 4,5 λεπτά θα φύγει να τρέχω πιο γρήγορα και 4,5 λεπτά θα φύγει και σε 30 δεύτερα τα 3 lucky blocks. Άρα παιδιά θα σταματήσω σε 5 λεπτά. Κάνω και θα πάω σε αυτές τις τρίτες για να κάνω upgrade, παιδιά. Έλα ρε, ούτε πετυχαίνω perfect όλη την ώρα και εδώ δεν έχω πετύχει στο βίντεο ούτε ένα. Πέτυχα μόνο εκεί στο ποδόσφαιρο, το οποίο πετύχαινες χωρίς να πας ούτε καν στο έξελο. Strawberry Elephant. Τρύπα πάρτα. Πάρτα πριν τα βρίσω, άντε. Έχεις κολλήσει με το πλάσμα. Καλά, μόνο το πλάσμα trait έχει. Άντε το πρώτο perfect επιτέλους. Μετά από 14 λεπτά και 35 δεύτερα μου έδωσε το πρώτο perfect. Έτσι και έως και 40 seconds του βουλκάνου του All Events. Τρύπα, πάρε αυτόν το keyboard που είναι μόνο hold. Αν ήταν κάτι άλλο θα το έπαιρνα.
Μπρο, ήδη τα πετάμε μέχρι το τέλος. Τι βάζει kick power admin. Καλά ρε παιδιά, υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι δεν έχουν 2,2 billion kick power και... Τι εννοεί don't trade. Α, παιδιά, να μην κάνετε trades γιατί έχει λαγκάρ το παιχνίδι. Στη φάση αυτό λέει come over here και εγώ θα έρθω. Είπε ο δημιουργός πως θα βάλει. Παιδιά, μήπως αυτά δίνουν πολλά X multiplier στα πράγματα. Για να πάμε να δούμε. Παιδιά, σε φόντο που παρακολουθάτε το έβγαλε κάτι καλό, αλλά σαν το positive. Καλά, πάρε το let's come over here. Έρχομαι. Παιδιά, υπάρχουν τόσα και μου βάζει πλάσμα. Really ρε μπρο, άντε perfect. Άντε βάρ το lucky block να φύγει από την παστά μου. Έλα, Celestial, Eternal και Eternal. Τι έγινε, μπήκε κανένα mutation. Μπρο, έχει τόσα mutations και μου δίνει το πλάσμα. Έχεις κάνει ακόμα με το πλάσμα ρε φίλε. Δεν κάνει πολύ έξι multiplier. Δώσε ένα molten ρε μπρο, άντε. 8, 6 και όμπαλ luck που. Bacon. Το bacon είναι πολύ OP. Πάρα πολύ OP bro. Ποιο. Το bacon είναι πάρα πολύ σπάνιο παιδιά. W-pot hotspot. Είναι pot hotspot, είναι σε Celestial και βάζει 15,7 million. Bacon θέλω πράγματα, όχι πλάσμα και molten bro, γιατί το bacon έχει πολύ X multiplier. Μπορεί να λέμε είναι νουμπάκια τα bacons, αλλά παιδιά εδώ τα χρειαζόμαστε αυτά. Μπρο, εντάξει. Αυτό παιδιά τώρα είναι δικό μου λάθος, εντάξει τέλος. Κυριολεκτικά το είδατε όλοι ότι κυριολεκτικά πήγε πάνω και εγώ το έχασα. Αλλά τέλος πάντων. Τι. Hacker 1x1. Virus. Τι λέω ρε 1x1x1. Virus. Εντάξει, δώσει και virus bro. Μπορεί να μην βγάζουν τόσα όσο το bacon, αλλά είναι καλά και αυτά, εντάξει ρε παιδιά. 7,5 million Krupuk Paggy Virus Celestial και Virus 7,3 million το δευτερόλεπτο Celestial Pot Hotspot. Δηλαδή ρε παιδιά τι θέλω. Πολλά θέλω. Ευχαριστώ. Παιδιά, τώρα θα πάμε στο index και θα δούμε στο event. Το bacon είναι τρίτο. Virus τέταρτο, Void. Παιδιά, γιο. Άμα το Heavenly, άμα τύχουμε το Heavenly που το έχει ο admin για τα επόμενα 7 λεπτά, θα είμαστε πολύ τυχεροί. Θα μας δώσει κάτι πολύ OP, παιδιά. Κάποιος δεν ξέρω ποιος είναι, πήρε κάτι μόνο το 2,8. Μπρο μου έχω πάρει πράγμα 15,7 million. Κράει, εντάξει. Wom. Ελπίζω παιδιά να μην ήθελα να μου το φλεξάρει, γιατί ούτε καν με νοιάζει. Μου έδωσε κάτι diamond και κάτι πλάσμα, αλλά λέει come over here. Αυτή τη φορά θα κάνω τη χάρη στο τσουνάμι. Το wet είναι άχρηστο όπως βλέπουμε, άρα το wet δεν το θέλουμε παιδιά. Το επόμενο event. Ρε παιδιά, το επόμενο event είναι μετά από μία εβδομάδα. Για ολόκληρη εβδομάδα θα περιμένω για να... παιδιά, αυτό είναι καλό trade. Περίμενε, αυτό δεν είναι diamond.
Α, το ένα είναι wet και το άλλο είναι diamond. Παιδιά, εγώ δεν θέλω το diamond, θέλω το wet, αλλά όπως βλέπουμε είναι στην ίδια σειρά. Άμα πάω να χάσω το diamond, αυτομάτως θα χάσω και το wet. Άρα άμα θέλω το wet, θα πάω και το diamond. Και σίγουρα. Παιδιά, πάμε να βάλουμε λίγα στη βάση μας. Λίγα, όχι πολλά ρε, αλλά πού είναι η βάση? Πήγα σε μια βάση. Τέλος πάντων, ας κάνουμε εδώ πολλά τα λεφτάκια μας και ας βγάλουμε το pot hotspot. Το pot hotspot θα το βάλω στον τρίτο όροφο, γιατί ο πρώτος και ο δεύτερος είναι γεμάτο βλακίες. Όχι, παιδιά, έχω τόσο πολλά. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω τώρα που είναι αυτό που θέλω. Πού είναι, δεν μπορώ. Ήταν ένα bake. What the fuck, τι music είναι? Ωραία παιδιά, για να σας προσαρίσουμε να βάλουμε το virus το οποίο είναι καλό. Να το. Αλλά εγώ θέλω το 17, 15,7 που ήταν. Ευρώπης κατά... Μωρέ, θα το βρούμε. Ένα-ένα, θα πάει. Ρε, πού πήγε το τέτοιο? Άντε, κλείνει, θα το βάλω και αυτό. Το άλλο πήγε. Ξαφανίστηκε. Παιδιά, με συναχωριέστε, θα παίξω την abuse, αλλά δεν μπορώ να το κάνω record γιατί πρέπει να φύγω. Α, παιδιά, τελικά άκυρο. Παιδιά, είμαστε πίσω και εδώ έχουμε τις βλακίες που κάνουμε εδώ. Όχι βλακίες, μπρο, εντάξει. Είναι όμως κάνει καμπούς, θα θέλουμε να κάνει καμπούς, δεν θα έχει λόγω το παιχνίδι. Όπως ο Τζάντερ που σπώναρε τα πάντα και μετά κατάδυσε βαρετό πολύ που ήταν. Καλά, 2 XP και 4 kick powerball. Εντάξει. Δεν ξέρω τι κάνει το κάθε event. Έλα μπρο. Θέλω δύναμη. Μπορούμε ακόμα σε...
Παιδιά, ο Άντουιν έφυγε ή δεν καταλάβα καλά. Νομίζω πως έφυγε ο Άντουιν. Νομίζω. Άμα δεν δω τα 6 για 2 λεπτά έφυγε. Α, έχουμε πάλι τη δύναμη εκείνη. Αλλά δεν έχουμε imitation. Παίρνουμε ποιο είναι το πιο δυνατό imitation, το οποίο δεν το έχει. Και άστρα, το οποίο είναι επί 100. 5 λάκι, εντάξει. Medium. Μπρε. Μπρε, γιατί το έκανα. Είμαι χαζός. Πάτησα mid. Πού είναι τα lucky blocks που είπες admin? Μπρο, τότε κάντο. Αυτό ήταν τόσο insane, μπρο. Δεν είναι πολύ βοηθητικό να πάρω πολλά πράγματα. Και... ναι, αυτό είναι για 3 λεπτά. Αλλά εγώ ήδη έκανα kick το lucky block. Τώρα, μαμά. Τώρα. Παιδιά, πρέπει να κλείσω.